Πόσες φορές πίστεψες πως ένα γεγονός είναι πραγματικό χωρίς να είναι? Το μυαλό σου παίζει παιχνίδια μέσα από το Mandela Effect. Hello guys, σε αυτό το video θα μιλήσουμε για το φαινόμενο Mandela. Όλοι κάποια στιγμή στη ζωή μας είχαμε τη λαθασμένη εντύπωση πως ένα γεγονός έχει συμβεί χωρίς αυτό πραγματικά να έχει γίνει. Και αυτό που είναι πιο παράξενο είναι το ότι αυτή την ανάμνηση μπορεί να μην την έχουμε μόνο εμείς, αλλά εκατοντάδες ή ακόμη και χιλιάδες άλλοι άνθρωποι. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται Mandela Effect. Ένα φαινόμενο που αρκετοί υποθέτουν πως συμβαίνει επειδή συγκρούονται μεταξύ τους οι παράλληλες πραγματικότητες. Σε αυτό το επεισόδιο δεν θα δείξουμε παραδείγματα του φαινομένου Mandela, μιας και υπάρχουν εκεί έξω άπειρα βιντεάκια που μπορείτε να παρακολουθήσετε, αλλά περισσότερο θα αναλύσουμε τι ισχύει τελικά με το Mandela Effect. Πρόκειται για αναμνήσεις από κάποια παράλληλη πραγματικότητα ή για ένα ψυχολογικό φαινόμενο που συμβαίνει ταυτόχρονα σε πάρα πολλούς ανθρώπους? Το φαινόμενο Mandela, που αναφέρεται στη συλλογική ανάμνηση γεγονότων που δεν συνέβησαν ποτέ, ξεκίνησε αρχικά το 2010 όταν αρκετοί άνθρωποι στο διαδίκτυο είχαν την εντύπωση πως ο Νέλσον Μαντέλα ήταν αρκετά χρόνια νεκρός. Για την ακρίβεια, πολλοί κόσμος πίστευε πως ο Μαντέλα είχε πεθάνει κατά τη δεκαετία του 80 στη φυλακή. Όμως η πραγματικότητα ήταν πως απελευθερώθηκε το 1990 και πέθανε το 2013, παρά το γεγονός πως αρκετοί ανέφεραν πως είχαν παρακολουθήσει στιγμιότυπα από την κηδεία του στην τηλεόραση πολύ πριν πεθάνει. Ο όρος Mandela Effect ξεκίνησε από την αποκαλούμενη σύμβολο παραφυσικού και blogger Fiona Broom, και από τότε εμφανίστηκαν άπειρα παραδείγματα του φαινομένου που βασίστηκαν στην υπόθεση πως αυτές οι συλλογικές αναμνήσεις προέρχονται από παράλληλα σύμπαντα που έρχονται σε επαφή μεταξύ τους και ανταλλάσσουν πληροφορίες και μνήμες. Σε ένα παράλληλο σύμπαν δηλαδή, ο Μαντέλα όντως είχε πεθάνει και αυτή η μνήμη πέρασε στη δική μας πραγματικότητα. Υπάρχουν βέβαια και άλλες θεωρίες που σχετίζονται με το φαινόμενο Mandela και υποθέτουν πως αυτές οι αναμνήσεις ή οι αλλαγές στην ιστορία πραγματοποιούνται από χρονοταξιδιώτες. Τι ισχύει τελικά με αυτό το παράδοξο φαινόμενο? Τι συμβαίνει τελικά με το φαινόμενο Mandela? Είναι ένα φαινόμενο που μπορεί κανείς να εξηγήσει μέσα από μια θεωρία συνωμοσίας, ή το φαινόμενο αυτό έχει μια πολύ πιο απλή εξήγηση που ακυρώνει κάθε συνωμοσιολόγο? Οι ψυχολόγοι εξηγούν αυτό το φαινόμενο μέσα από κοινωνικά αποτελέσματα και την ψευδή μνήμη. Δηλαδή υποστηρίζουν απλά πως κάποιες αναμνήσεις έχουν διαστρεβλωθεί μέσα στο μυαλό μας και δεν έχουν συμβεί ποτέ ανεξάρτητα από το αν τις θυμόμαστε. Αυτό το ψυχολογικό φαινόμενο ονομάζεται παραμνησία. Είναι αρκετά κοινό και αρχικά ερευνήθηκε από τους πρωτοπόρους της ψυχολογίας Sigmund Freud και Pierre Janet. Πρόκειται δηλαδή για σφάλματα της μνήμης, η οποία λειτουργεί με προεγκατεστημένη γνώση, που εμφανίζεται στο προσκήνιο αυτόματα και κατευθύνει τις αναμνήσεις μας ανάλογα με αυτή τη γνώση. Το παράδοξο εδώ είναι πως αυτές οι ψεύτικες αναμνήσεις μπορούν να δημιουργηθούν και σε συλλογικό επίπεδο, αφού ψυχολογικά πειράματα απέδειξαν πως αυτές οι ψεύτικες μνήμες μπορούν να πειραχτούν μέσα από οπτικά ερεθίσματα σε βίντεο ή τη χρήση συγκεκριμένων φράσεων και λέξεων που μπερδεύουν το μυαλό και εγκαθιστούν την οποιαδήποτε ψεύτικη ανάμνηση. Με ένα παρόμοιο τρόπο λειτουργούν και τα περίφημα fake news. Η ψυχολογική εξήγηση του Mandela Effect φαίνεται πως είναι και η πιο λογική. Όμως ίσως το φαινόμενο να χρησιμοποιείται έτσι ώστε να αποτυπώσει ψεύτικες αναμνήσεις ή ειδήσεις σε ένα μεγάλο αριθμό ανθρώπων. This is your last chance. After this there is no turning back. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Αυτό ίσως να συμβαίνει για να πιστέψουμε κάτι που δεν ισχύει, ώστε να αποπροσανατολιστούμε από ένα μεγαλύτερο γεγονός που ίσως πρέπει να παραμείνει κρυφό. Εξίσου ενδιαφέρον είναι και το γεγονός πως το φαινόμενο Mandela σχετίζεται κατά κάποιο τρόπο και με το ντεζαβού, με το ένα φαινόμενο να ονομάζεται παραμνησία και το άλλο προμνησία. Κάπως έτσι εξάλλου αναπτύχθηκε η θεωρία συνωμοσίας πως αυτές οι ψεύτικες αναμνήσεις, όπως και το ντεζαβού, δεν είναι τίποτε άλλο
παρά οι βλάβες στο σύστημα της πραγματικότητας, όπως ακριβώς συνέβαινε στο Matrix. Το πιθανότερο είναι πως το Mandela Effect αφορά τις λειτουργίες του υποσυνείδητού μας και δεν σχετίζεται με τίποτα το παραφυσικό ή καμία θεωρία συνωμοσίας. Όμως μπορεί κάποιες τέτοιες αναμνήσεις να κατασκευάζονται για κάποιο λόγο που ακόμα δεν γνωρίζουμε. Όπως είναι λογικό, έστω κι αν οι μεγάλοι επιστήμονες έχουν μιλήσει ανοιχτά για παράλληλες πραγματικότητες, δεν μπορούμε να συσχετίσουμε το Mandela Effect μαζί τους ή με οποιαδήποτε άλλη θεωρία συνωμοσίας, τουλάχιστον μέχρι αυτές να επιβεβαιωθούν με χειροπιαστό τρόπο. Μέχρι τότε, αν βιώσετε το φαινόμενο Μαντέλα στην καθημερινότητά σας, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να φιλτράρετε αυτή την ανάμνηση και να διαπιστώσετε αν αυτή η μνήμη υπάρχει για να σας αποπροσανατολίσει από μια αλήθεια που δεν πρέπει να μάθετε. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, πρόκειται απλά για μια άκακη δυσλειτουργία των αναμνήσεών σας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και ως την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Κι αν έψαχνα απαντήσεις να βρω μπροστά μου, μέσα στο φως ξαφνικά είδα να παίρνουν φωτιά τα όνειρά μου. Είχα στα χέρια δεσμά, είδα ανθρώπους να γελούν, να με χλεβάζουν, μα με μια κίνηση απλή κέρδισα μια και για πάντα τη ελευθεριά μου.